Να σου πω γιατί δεν γινόμαστε πλούσιες. Ξοδεύουμε εκατοντάδες ευρώ κάθε μήνα σε ορούς, κρέμες, χωρίς όμως να προετοιμάζουμε σωστά την επιδερμίδα μας. Οι Κορεάτες αυτό το κατάλαβαν χρόνια πριν και αντί να φτιάξουν άλλη μία αντιρρητική κρέμα, δημιούργησαν κάτι τελείως διαφορετικό. Τα Riddle Shot. Σκοπός του είναι να γίνει το πρώτο βήμα της ρουτίνας σου, προετοιμάζοντας την επιδερμίδα σου ώστε να αξιοποιήσει καλύτερα τα προϊόντα που θα εφαρμόσεις στη συνέχεια. Αλλά δεν σταματάει εκεί, όχι. Περιέχει σεντέλα ασιάτικα, γνωστή για τις καταπαιρετικές ιδιότητες, νιασιναμίδι που βοηθά στη βελτίωση του τόνου και της υφής της επιδερμίδας, καθώς και ιαλουρονικό οξύ για ενυδάτωση και ενίσχυση του επιδερμικού φραγμού. Το Riddle Shot 100 είναι ιδανικό να ξεκινάς τώρα και για κάθε μέρα. Το Riddle Shot 700 απευθύνεται σε όσους αναζητούν το κάτι παραπάνω, μια πιο εντατική περιποίηση. Ίσως τελικά το μυστικό της κορεάτικης περιποίησης να μην είναι να αγοράζεις περισσότερα προϊόντα, αλλά να χρησιμοποιείς τα σωστά προϊόντα. Θα τα βρεις στο latheviosas.com.